Καλημέρα σας αγαπητέ κύριε Παξεβάνο. Καλή χρονιά. Καλή χρονιά. Να έχετε με υγεία. Με υγεία για όλο τον κόσμο. Βεβαίως. Γιατί είναι το βασικό αυτό για τη ζωή των ανθρώπων. Βέβαια. Κύριε Παξεβάνο, εχθές είχαμε εκλογές εδώ πέρα στον Εξοδαστικό Σύλλογο. Ναι. Οι κάτοικοι και τα μέλη του Συλλόγου για 25 χρόνια με τιμούν πάντοτε πρώτον και με 100% των ψήφων που πήρα πάλι εχθές. Μάλιστα. Άρα θα είστε πάλι πρόεδρος. Είναι την άλλη εβδομάδα. Το λέω εγώ τώρα έτσι. Ναι. Σαν πλειοψηφών σύμβουλος θα καλέσω εδώ τα υπόλοιπα μέλη του, τα εκλεγέντα βέβαια, τα οποία να θα δοθούν και ανάλογες αρμοδιότητες, ναι. Διότι πλέον τα ψέματα τελειώσανε για τις νέες παγαθές, τα χαδέματα, οτιδήποτε μπορείτε να φανταστείτε. Μάλιστα. Το έχω προαναγγείλει βέβαια και πριν να πούμε στην εκλογική αυτή διαδικασία, ναι. Ότι επειδή έχω μαζί μου και αντιδημάρχους μαζί μου, ναι. Έχω πάρα πολύ κόσμο, ναι. Εκτός βέβαια λυπάμαι, γιατί ξέρετε πάντα με γνωρίζετε χρόνια, ότι λυπάμαι πάρα πολύ, τουλάχιστον, για τους πολιτικούς και ειδικά τους αγαπητούς μου φίλους και φίλες της Νέας Δημοκρατίας, οι οποίοι δεν έχει παρουσιαστεί εδώ και 3 χρόνια κανένας εδώ πέρα. Κανένας, εκτός αν έρχονται κρυφά το βράδυ και δεν τους βλέπουμε. Κρυφά το βράδυ τι να τους κάνουμε, την ημέρα τους θέλουμε. Ναι, λοιπόν, παρά τις εκκλήσεις, παρά δεν έχει εμφανιστεί κανένας, δεν πειράζει, τους ευχαριστώ πάρα πολύ. Υγεία, ευτυχία στους ίδιους και στις οικογένειές τους. Ο καθένας κρίνεται και θα κριθεί τώρα στις επόμενες εκλογές. Έτσι λοιπόν, γίνεται. Από εκεί και πέρα. Έτσι γίνεται πάντα. Εμείς σαν ΔΣ, μαζί με ορισμένους αντιδημάρχους, οι οποίοι βέβαια ψηφίζονται και στην περιοχή μας εδώ πέρα, ναι. οι οποίοι ήρθαν χθες και μας ψήφισαν κιόλας γιατί είναι μέλη του Εξοδαστικού Συλλόγου, ναι. Και τους ευχαριστώ πάρα πολύ. Μαζί με αυτούς θα κάνουμε επισκέψεις πρώτα προς τον αγαπητό μου και φίλο μπορώ να πω, τον δήμαρχό μας τον κύριο Αχιλλέα Μπέο, ναι. την αντιπεριφερειάρχη εδώ την κυρία Παπαδημητρίου, και από εκεί μετά ξεκινάμε υπουργεία σαν ναι. σύλλογος, και καταλαβαίνετε ένας μικρός σύλλογος αλλά με μεγάλη καρδιά δεν καταλαβαίνει πλέον τίποτε. Το φιλέτο του Βόλου που είναι οι νέοι παγαστές και συγκεκριμένα οι αλικές έχει καταστραφεί εδώ και 3 χρόνια και κανένας εκτός από τον Δήμαρχο, ο οποίος είναι δεμένα τα χέρια βέβαια του ανθρώπου. Βέβαια, γιατί ο άνθρωπος δεν έχει αρμοδιότητα. Αφού λέμε δεν ότι έχει αρμοδιότητα με το παραλιακό μέτωπο. Σωστά. Παρόλο είχε κάνει προσπάθειες να αναλάβει το παραλιακό μέτωπο, αλλά λόγοι τους οποίους τους γνωρίζουν όλοι, δυστυχώς, δεν του ανέθεσαν αυτό το μεγάλο έργο, το οποίο θα είχε τελειώσει μέσα σε 2-3 μήνες εδώ το παραλιακό μέτωπο. Αν το είχε πάρει ο Δήμος Βόλου θα είχε τελειώσει. Αυτό είναι δεδομένο. Εμείς, το ξέρω αυτό, ξέρετε γιατί, κύριε Παξεβάνο. Διότι όταν είχε πέσει πριν το μεμίπο το Τσιπουράδικο, ναι. Ο μοναδικός δρόμος ο οποίος περνάνε όλοι οι κάτοικοι του Αγίου Στεφάνου. Ναι, τον θυμάμαι βέβαια, ναι. Λιδίας με Λεμάν. Ναι, το σημείο εκεί. Έκανα παρέμβαση και έφτασα μέχρι στον κύριο Εισαγγελέα και πήρα την άδεια και παρέμβει αμέσως ο Δήμαρχος και σε μία μέρα τακτοποιήθηκε το θέμα του οδοστρώματος που είχε πέσει όλο. Λοιπόν, για να μην σας κουράζω, ναι. Εμείς έχουμε βάλει ως πρόγραμμα, η προηγούμενη βέβαια διοίκηση, η οποία θα υλοποιηθούν όλα αυτά, ναι. Τα οποία θα γίνουν αυτές οι επισκέψεις εδώ τοπικά, να δούμε ποιοι άλλοι θέλουν να μας ακολουθήσουν. Και από εκεί και πέρα, πάμε κάτω στο Υπουργείο Οικονομικών, γιατί έχουμε ένα σοβαρό θέμα με τον έμφυα. Ακόμη το έχετε αυτό το πρόβλημα, ακόμη το έχετε. Ακόμη από το 18. Βέβαια, το θυμάμαι γιατί το συζητούσαμε και τότε. Βεβαίως, διότι δεν είναι ο φόρος. Είναι αντικειμενική αξία, κύριε Παξεβάνο, η οποία από τα 950 έφτασε 1400 εδώ στις νέες παγαθές, στο μοναδικό μέρος της Ελλάδος, εδώ πουθενά αλλού, ενώ συγχρόνως Αθήνα και στα μεγάλα κέντρα μειώθηκε. Η αντικειμενική αξία πρέπει να επανέλθει εκεί, και όπως είχα τότε
συνάντηση μαζί με τον αγαπητό μου φίλο τον κύριο Μουλά που πήγαμε στην Αθήνα δυο μας, με τον κύριο Σταϊκούρα, τον οποίο έχω χαρτί στα χέρια μου και ό,τι υπόθηκε εκεί ήταν απλώς ένα ψέμα για να μας ξεφορτωθεί, γιατί όπως τον είπα τον κύριο Σταϊκούρα, κύριε Σταϊκούρα, η αντικειμενική αξία δεν είναι πάγια. Λοιπόν, και μου υποσχέθηκε και γραπτός ότι μέσα σε λίγο χρονικό διάστημα, έχουν περάσει τώρα 5-6 χρόνια βέβαια, δεν έχει τακτοποιηθεί τίποτε. Πρώτα Υπουργείο Οικονομικών. Δεύτερον, Υπουργείο Εποδομών, το οποίο από εκεί πέρα θα λυθεί και το θέμα όχι της κτηματικής υπηρεσίας. Οποιοδήποτε φορέα και θέλουν δεν θέλουν φέτος οι νέοι παγασέ θα μπουνε εκεί που πρέπει να μπουνε. Γιατί οι νέοι παγασέ είναι 3,5 χιλιόμετρα από το κέντρο, από το Δημαρχείο μέχρι εδώ. 3,5 όχι 5 που είπα. Είναι το φιλέτο του Βόλου. Μάλιστα. Όπως μου υποσχέθηκε και η αγαπητή μου αντιδήμαρχος ορισμού. Κυρία Λαζάρου λέτε. Βεβαίως. Ναι. Πώς να φέρω τον κόσμο, πού να πάμε με τον κόσμο. Δίκιο έχει η γυναίκα τώρα. Δίκιο έχει. Πού να τον πάει τώρα, στον πεζόδρομο που είναι καταστραμμένος. Λοιπόν, τι να δει εδώ. Και το κυριότερο ξέρετε ποιο είναι. Δεν είναι η διέλευση της Ηρών Πολυτεχνείου. Γιατί γνωρίζετε πολύ καλά ότι είμαι άνθρωπος ο οποίος γνωρίζω την περιοχή μου πιθαμή προς πιθαμή. Βέβαια, το ξέρω αυτό. Στην Αγία Ειρήνη που υπάρχει το μεγάλο πρόβλημα, ο εξάμετρος δρόμος που υπήρχε έχει μείνει λόγω του Ντάνιελ και του Ηλία, λόγω του αλιγαρορέματος, το οποίο μέχρι στιγμής δεν έχει ενδιαφερθεί κανένας, γιατί λένε ότι δεν έχουν λεφτά, ενώ αλλού σκορπάνε εκατομμύρια, λένε θα. Το αλιγαρόρεμα παραμένει στην ίδια κατάσταση. Και αν πάλι Θεός φυλάξει έχουμε κάποια πλημμύρα θα πνιγούμε όλοι. Και πάω στο θέμα της Αγίας Ειρήνης. Έχει μείνει ο μισός ο δρόμος, ο οποίος έχει κουφωθεί όλος από κάτω από τη θάλασσα. Εάν πέσει και αυτό το υπόλοιπο κομμάτι, Αγία Ειρήνη. Παραλιακός είναι και αυτός. Παραλιακός είναι. Από πίσω θα πνιγούμε όλοι μέσα στη θάλασσα. Παραλιακός είναι και αυτός ο δρόμος, έτσι. Κανένας. Κύριε Βιδανόπουλε, παραλιακός είναι και αυτός ο δρόμος που λέμε, έτσι. Ηρών Πολυτεχνείου. Άρα κτηματική και εδώ. Ωραία. Κτηματική. Από εδώ ο παραλιακός Ηρών Πολυτεχνείο συνεχίζει και πάει από εδώ, από το κοινωνικό κέντρο, από το ΣΟΥΙΠΑ. Μπράβο, ναι, σωστά, και συνεχίζει όλο μέχρι πάνω. Μέχρι κάτω πιο εδώ από την πλάτη. Σωστά. Όλο αυτό είναι Ηρών Πολυτεχνείου. Κατάλαβα. Όλο αυτό είναι κτηματική. Οι κάθετοι δρόμοι να δείτε που πάνε και πέφτουν πάνω στην Ηρών Πολυτεχνείου, εκεί που δεν μπορεί να βγει κανένας, δεν μπορεί να περάσει κανένας. Λοιπόν, εμείς έχουμε σαν πρόγραμμα. Δεν θα μας εμποδίσει κανένας. Κανένας μην διανοηθεί να μας εμποδίσει. Ναι. Και να σας πω και κάτι. Ορισμένοι, και λυπάμαι που είναι βολιώτες, δεν θέλουν να υπάρχει αυτή η μεγάλη φωνή αυτού του συλλόγου, του εξορραστικού συλλόγου των νέων παγασών, και βάλανε ανθρώπους μέχρι να χειροδικήσουν, μάλιστα και εναντίον μου, κύριε Παξεβάνο. Τι λέτε, κύριε Βιδανόπουλε τώρα? Το καταλαβαίνετε αυτό? Έχουμε και τέτοια γεγονότα. Βεβαίως, κύριε Παξεβάνο. Λοιπόν, με χτυπήσανε, με πετάξανε μπουκάλια, γιατί πήγα να καταθέσω μηνύσεις εναντίον όλων αυτών των ανθρώπων οι οποίοι δεν ενδιαφέρονται πλέον για την περιοχή των νέων παγασών. Πότε έγινε αυτά? Αυτά έχουν γίνει, και δεν τρέπονται λίγο. Πότε έγινε αυτό? Εγώ κάλεσα και καλό όλους τους συνδημότες να βρίσκονται δίπλα από αυτόν τον σύλλογο. Δεν υπάρχει κανένας επικεφαλής. Όλοι είμαστε μια γροθιά, όλοι απαρτίζουμε το σύλλογο και ζητάω τη συμπαράσταση στο μεγάλο αυτό αγώνα που θα ξεκινήσουμε να είναι δίπλα μας. Αλλιώς, κύριε Μπαξεβάνο, δεν μπορεί να γίνει τίποτε. Εποφελούνται οι ολίγοι και εμείς τα φτωχαδάκια πεθαίνουμε σε καθημερινή βάση. Έλεος πλέον. Ο μόνος που μας στηρίζει, και το λέω και δεν φοβάμαι κανέναν, διότι αυτή είναι αλήθεια,
Είναι μόνο ο Δήμαρχος Βόλου και οι συνεργάτες του, κύριε Κουμιώτη, και τους ευχαριστώ από τα βάθη της καρδιάς. Μπαξεβάνος, μην μπερδεύετε. Κύριε Μπαξεβάνος, συγγνώμη. Μην μπερδεύετε με τον Γιώργο. Από εκεί και πέρα, Ναι. να σας πω και κάτι. Ξέρετε ότι ενδιαφέρθηκαν άτομα από το εξωτερικό εχθές και με πήρανε πριν και μια εβδομάδα Ναι. από τον Καναδά, από την Ολλανδία και ξέρετε τι μου είπανε. Τι θα σου Δεν είπαν. ξέρω ανταπόκρισα όπου έχουνε. Ναι. Και μου είπανε, Πρόεδρε, 6 μέρη που έχεις, μπορούμε να στείλουμε και εμείς αν δικαιούμαστε να σε ψηφίσουμε γιατί πρέπει να είμαστε δίπλα σου. Μάλιστα. Και εδώ δεν ενδιαφέρεται κανένας, κύριε Παξεβάνο. Μάλιστα. Αλλά δεν πειράζει. Εγώ σαν σύλλογος εδώ την έχουμε τη δύναμη. Αυτόν τον σύλλογο, ξέρετε πολύ καλά, τον έχουμε κάνει με μεγάλο υδρότα, με μεγάλες θυσίες. Γιατί εγώ τον παρέλαβα. Είμαι 25 χρόνια στο τιμόνι του συλλόγου, κύριε Παξεβάνο. Ναι. Και τη γέφυρα, το προφήτη Ηλία πρέπει να γίνει και η γέφυρα. Αλλά πώς θα γίνει, χωρίς να υπάρχουν χρήματα. Εδώ ο Δήμος Βόλου δεν τον έχουν δώσει τίποτε. Και το άλλο, να σας πω και το άλλο. Δεν έχουμε άλλο χρόνο, κύριε Βιδανόπουλε, πρέπει να κλείσουμε. Θα τα πούμε όποτε θέλετε. Βεβαίως, εδώ είμαστε. Και όλες οι συναντήσεις που θα γίνουν. Να μας έχετε ενήμερους. Να τις ακούει όλος ο κόσμος. Έτσι, σας ευχαριστώ πολύ. Να μας έχετε ενήμερους, να μαθαίνουμε τα πάντα για να τα μεταδίδουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Και σας εύχομαι υγεία, ευτυχία σε εσάς και στην οικογένειά σας. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ, Πρόεδρε. Να είστε καλά. Καλημέρα.